Da. Στο Android. Αυτό δεν ξέρω πώς θα καταφέρω να το περάσω. Ναι, βγάλαμε πίσω. Μπράβο. Μπράβο. Wait. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω σε ένα part αυτό το βίντεο μόνο και μόνο γιατί υπάρχει ένα προβληματάκι σχετικά με τα gaming βίντεο, ότι μπορεί να σταματήσω διότι είναι λίγο, όχι ότι είναι λίγο βαρετά, ότι απλά και μόνο δεν ξέρω τι να λέω στην κάμερα. Ναι. Παράξενο γιατί είναι λίγο δύσκολο να το περάσω. Άντε πάλι διαφήμιση. Μπράβο. Μου πετάει συνεχώς διαφημίσεις. Έτσι. Μπορεί να παίξω και Clash Royale, αλλά δεν το πάω τόσο καλά. Βασικά δεν το παίζω καθόλου το Clash Royale. Δεν μου αρέσει. Απλά για το κοινά μου αρέσει. Στο ίδιο σημείο πάντα. Μα μπράβο. 23 άτομες. Κάπως θα πάμε καλά. Όχι. Θέλω το ρημάδι το κόμμα. Σοβαρά. Δεν το πιστεύω. Άνετα. Εγώ μόνο αυτό ήθελα να κάνω. Δεν είναι τίποτα το στερεόλο. Τέλος πάντων, δηλαδή αυτό ήταν το βίντεο. Μας άρεσε, κάντε ένα like και να subscribe, να share και να